Στο μυθιστόρημά μου, Έντιμος Εμπορία, ο ένας από τους τρεις αδελφούς Σκούρα, ο Στάθης, φτάνει στο σταθμό Πελοποννήσου στην Αθήνα. Είναι Νοέμβριος του 1939. 18χρονο παλικαράκι είναι ο Στάθης, ο οποίος πρέπει να φτάσει μόνος του, με τις οδηγίες βέβαια που έχει, στην Ομόνια. Λίγο πριν την πλατεία Βάθης, χάνεται, ζητά από κάποιον περαστικό, έναν εξόφθαλμο τύπο και τον ρωτάει πώς μπορεί να πάει στην πλατεία Ομονίας. Αλλά αντί για βοήθεια, ο περαστικός του λέει ότι στην οδό Αλκιβιάδου 5 να μην πας. Ο Στάθης δεν είναι σίγουρος, το ζητάει για ποιο λόγο. Και του λέει, σε ένα ψηλό πύργο βρίσκεται ένας κουλοχέρης που φυλάει κάτι κομμένα κεφάλια ανθρώπων. Αυτά δώσαν τη βρωμιά στην πλατεία Βάθη. Όταν έγραφα αυτή τη σκηνή στο μυθιστόρημα, δεν είχα ιδέα ότι ακόμα υπήρχε ο πύργος Μαυρομιχάλη. Όπως βλέπετε, Αλκιβιάδου 5, στο κέντρο της Αθήνας, υπάρχει ο πύργος του Μαυρομιχάλη. Χτίστηκε για τον Γεώργιο, το στρατηγό Γεώργιο Μαυρομιχάλη και βετεράνο του πολέμου το 1897 και σχεδιάστηκε από τον Αγαμέμνονα πάλι για να μοιάζει με μανιάτικο οχυρό. Αλλά, από ό,τι βλέπουμε, έχει και πολλά γοτθικά στοιχεία. Σήμερα ανήκει στην Ευαγγελική Εκκλησία μαζί με το γειτονικό Καρατζά και βρίσκονται σε πολύ καλή κατάσταση. Αλλά υπάρχει και μια άλλη εκδοχή. Λένε ότι ο πύργος οικοδομήθηκε από τη Ροξάνη Καρατζά Σούτσου, η οποία ήταν εγγονή του Μιχαήλ Βόδα, του Φαναριώτη. Αυτή η κοπέλα, επειδή έχασε το σύζυγό της και έμεινε χήρα, ερωτεύτηκε το στρατηγό και είχαν μια παράνομη σχέση. Οπότε, επειδή δεν ήταν κοινωνικά αποδεκτό να ζουν μαζί, αποφάσισε να χτίσει ακριβώς σε αυτή την περιοχή τον πύργο αυτόν. Έπρεπε όμως να κρατήσουν τον έρωτά τους μυστικό. Οπότε, για να αποφύγει τα αδιάκριτα βλέμματα των περαστικών, ο Μαυρομιχάλης φέρεται ότι σκέφτηκε ένα έξυπνο τέχνασμα. Έστελνε τους μπιστικούς του τα βράδια να φοράνε σεντόνια και να βγαίνουν έξω και να τρομοκρατούν τον κόσμο. Με αποτέλεσμα να διαδοθεί η φήμη ότι ο πύργος αυτός ήταν στοιχειωμένος. Το γεγονός ότι φαίνεται έτσι όπως είναι με τα γοτθικά στοιχεία βοήθησε στο να διαδοθεί πιο εύκολα αυτή η φήμη. Έχουμε ακόμα μαρτυρίες ότι ακόμα και οι έμποροι που ερχόντουσαν από το Μενίδη για να πουλήσουν τα ζαρζαβατικά τους στην Αθήνα απέφευγαν να περάσουν από αυτόν τον δρόμο πριν ξημερώσει καλά-καλά, γιατί φοβόντουσαν και πίστευαν ότι ήταν στοιχειωμένη η περιοχή. Ο στρατηγός πέθανε το 1927 και μέχρι το 1939, όπου φτάνει ο Στάθης στην Αθήνα, αυτή η αριστοκρατική περιοχή με τις βίλες και τα ωραία σπίτια έχει αρχίσει να παρακμάζει. Όταν βρέχει γίνεται έλος η περιοχή και μυρίζει. Και η γοτθική σιλουέτα αυτού του πύργου, ας πούμε απλώς, ότι ταιριάζει όμορφα στην ιστορία. Η παράλογη προειδοποίηση του άντρα ίσως δεν ήταν και τόσο τραβηγμένη. Μερικές φορές η μυθοπλασία αποκαλύπτει ότι έχει ήδη θάψει η ιστορία.